Αγαπητοί τηλεθεατές, χαίρετε. Θα επιχειρήσουμε κάποια σχόλια μετά από περίπου 2 μέρες σχετικά με τις ερωτήσεις σας, οι οποίες δεν ξέρω, δεν παρακολουθούν περισσότεροι τηλεθεατές με τα όσα συμβαίνουν στο εσωτερικό της χώρας μας. Απλώς απόψε ένα πολύ σύντομο σχόλιο για τις δηλώσεις του κυρίου Τούρκου Πρωθυπουργού, του κυρίου Ερντογάν. Μην λέμε όλη τη δήλωσή του, είπε ότι το Αιγαίο είναι μια θάλασσα ειρήνης. Επειδή εσείς έχετε έναν αποπροσανατολισμό από τα μέσα ενημέρωσης, τέλος πάντων, τι να σας πω, είναι ένας ολόκληρος κύκλος αυτός ενός καθεστώτος, το οποίο άνθρωποι οι οποίοι είχαν συγκρουστεί μαζί μας και κατά το παρελθόν, γνωστοί μας, θα μπορούσα να πω και φίλοι μας, όπως ο Ευάγγελος Γιαννόπουλος, με τα θετικά και τα αρνητικά του, είχε μιλήσει για καθεστώς, για το κόμμα του δηλαδή. Σκληρή κουβέντα, είχε μερικές έτσι στιγμές ειλικρίνειας, πολύ καλές θα έλεγαμε, και άλλες τέλος πάντων. Θυμάστε κάποιες φράσεις του, οι οποίες ήταν σημαντικές φράσεις, γιατί είχε, ας το πούμε, παρεξηγηθεί ο ρόλος κάποιων ανθρώπων τότε, και επειδή εμείς φωνάζαμε από τηλεοράσεως για τα διάφορα που συνέβαιναν εκείνη την εποχή, εκείνος γνώρισε και είπε κάποιες αλήθειες. Και αυτά δεν έχουν καμία σημασία βέβαια σήμερα, απλώς για ιστορικούς λόγους και κυρίως για την ενημέρωση των νέων ανθρώπων, οι οποίοι βρίσκονται μπροστά σε ένα ατελείωτο ψεύδος, το οποίο δηλαδή δεν έχουμε πλέον καταλάβει γιατί γίνεται σε αυτό το βαθμό. 3 παραδείγματα και να κλείσουμε και να απαντήσουμε στον κύριο Ερντογάν. Δεν ξέρω τώρα αν θα πρέπει ή όχι να αναφερθούμε στη συνέχεια. Δημοσιεύτηκαν ολόκληρες σελίδες στον αθηναϊκό τύπο για την εφημερίδα Ελευθεροτυπία. Ευτυχώς που ζει ένας εκ των ιδρυτών και συνειδιοκτητών, ο Χρήστος Ιαμαντάς, και τηλεφωνηθήκαμε έτσι, δεν ξεκινούσα τηλέφωνο, για αυτά τα τερατώδη ψέματα τα οποία γράφτηκαν στον τύπο. Δηλαδή, είναι κανείς να τρελαίνεται. Τίποτα από αυτά που γράφτηκαν δεν είναι αλήθεια. Ούτε μία αράδα. Ούτε μία αράδα. Ένα τεράστιο ψέμα. Όπως είναι το Πολυτεχνείο. Ένα τεράστιο ψέμα. Κι όμως τα ανέχονται όλοι. Και λες εδώ τι γίνεται τώρα. Τέλος πάντων. Υπάρχει αυτή η εξουσία η οποία, δεν ξέρετε, αναπαράγεται. Είναι οι ίδιοι άνθρωποι και όλο το μυστικό, για να απαντήσουμε για τον κύριο Ερντογάν πάλι, είναι ότι εκλέγονται οι ίδιοι άνθρωποι, επί 10, 20, 30, 40 χρόνια. Γιατί το λέμε αυτό? Γιατί αν τυχόν υπήρχε εναλλαγή, τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Δηλαδή, είναι τιμητικό αξίωμα το να είσαι βουλευτής. Και μπορείς να είσαι μόνο για μια φορά. Δεν σε χρειαζόμαστε άλλο, πήγαινε σπίτι σου. Μόνο για μια φορά. Μισθό δεν έχει. Σου δίνουμε με τα σημερινά δεδομένα 3.000 ευρώ για τα έξοδα κινήσεως και τίποτε άλλο. Και μόλις τελειώσει η περίοδος αυτή θα πας σπίτι σου. Κάτι άλλο. Δεν έχει ούτε σύνταξη ούτε τίποτα. Εάν θέλεις να διακόψεις την επαγγελματική σταδιοδρομία γιατί είσαι γιατρός και να γίνεις βουλευτής, είναι δικό σου θέμα. Αλλά δεν μπορείς να κάνεις και τα δύο μαζί. Αυτό είναι δεδομένο. Γι' αυτό και είναι και καλύτερο να είναι κανείς συνταξιούχος, έχει ωριμότητα, έχει επιτύχει στη ζωή του, είναι κάποιος και στο επατήδε τώρα κτλ. Το δεύτερο είναι να είναι με σειρά που λέμε. Η αριστεί σε κάποια κοινωνία. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα θέμα πολύ μεγάλο. Η ουσία είναι να μην είναι οι ίδιοι άνθρωποι συνέχεια. Έτσι. Αλλάζουν. Και συνέχεια να αλλάζουν. Βλέπετε, σε ορισμένες περιπτώσεις λέει
θα μεταθέσουμε τον αστυνομικό διευθυντή, θα μεταθέσουμε, ξέρω εγώ, τον τάδε, διότι λέει δημιουργούνται πελατειακές σχέσεις. Μου έχουν πει πολλοί τηλεθεατές, ο κύριος Δουκας, παλέμαχος, βετεράνος στο χώρο, το δικό μας, στο ναυτιλιακό ρεπορτάζ, μεγάλη προσωπικότητα για μένα και μεγάλος Έλληνας ερευνητής, που μας κάνει τιμή και έρχεται εδώ, από τους σπουδαιότερους του ομήρου, όπως έχει αποδειχθεί, με κοιτάει έτσι λοξά, τα γυαλιά του, λέει, τι λέει αυτός τώρα, γιατί τα λέει. Εντάξει, τα λέμε. Τα λέμε για τους νεότερους. Υποθήκες. Λοιπόν, πελατειακές σχέσεις δεν θέλουν, λέει, για τους δικαστές να μένει συνέχεια λίγο καιρό εκεί, γιατί δημιουργεί πελατειακές σχέσεις. Ο αστυνομικός διευθυντής πρέπει να μετρήσει γιατί δημιουργεί πελατειακές σχέσεις. Ο φοριακός πρέπει να μεταφραστεί γιατί είναι οι πελατειακές σχέσεις. Κάποιοι βουλευτές δεν υπάρχουν πελατειακές σχέσεις. Θέλω να πούμε, και μου λένε μην μιλάς άσχημα, διότι δεν κάνει εσύ τώρα να μιλάς άσχημα και να λες λέξεις άσχημες. Δεν λέω, αλλά αυτό το σύστημα είναι ένα σύστημα αλήτικο. Αυτή είναι έξω να χρησιμοποιήσω. Νομίζω ότι έρχεται γάντι. Αλήτικο. Πρόστιχο σύστημα. Και δεν ισχύει λοιπόν η πελατειακή σχέση. Πήγαινε στο κύριε, πες στο σαν παιδιά τώρα. Άσε μας ίσως. Και σιγά σιγά μέσα από αυτή την αναλλαγή θα έχουμε καλύτερες μέρες, καλύτερες αποφάσεις, καλύτερους άνθρωπους, θα αποβούνται. Θα υπάρχει αυτός ο έλεγχος. Σήμερα είναι μια ομάδα, έτσι, η οποία έχει μαζευτεί χρόνια τώρα, έχει κλείσει τις πόρτες, τρώει και βαράει τους ηλίθιους Έλληνες, οι οποίοι τους τα κουμπάνε. Αυτή είναι η ουσία. Λοιπόν, γιατί το λέω αυτό. Ο κ. Ερντογάν, εάν εμείς είχαμε εδώ πέρα μία, στο πούμε, κυβέρνηση με δύναμη ψυχής και αγάπη για την πατρίδα, θα πείτε πώς αμφισβητείς εσύ ότι οι Έλληνες δεν αγαπούν την πατρίδα. Το αποτέλεσμα μετράει. Λέει ο Ερντογάν. Ο Καραμαλής, ο δυστυχής, δεν μπορεί να κάνει τίποτα διότι είναι η αντιπολίτευση και όχι αντιπολίτευση, ναι, η οποία δεν τον αφήνει. Και είναι και τα συνδικάτα, και είναι και οι αντιδράσεις, και δεν τον αφήνουν να κάνει τι δηλαδή. Δεν καταλάβαμε. Να κάνει τι, κύριε Ερντογάν. Επειδή έρχονται οι μαγνητοσκοπήσεις και πάνε και έρχονται στο Υπουργείο σας από την πρεσβεία. Κάνει αυτό που μπορεί ο άνθρωπος. Αυτό μπορεί να κάνει και αυτό κάνει. Γιατί η απάντηση από εμάς είναι, έχετε υπογράψει μια συνθήκη στη Λοζάνη, η οποία είναι καταστατική, ιδρυτική, πώς να την πούμε, του κράτους σας, της Τουρκίας. Γιατί όρισε τα σύνορα της χώρας. Από εδώ, μέχρι εκεί, από εκεί, μέχρι εδώ. Αυτή είναι η Τουρκία. Άμα αμφισβητείτε τη συνθήκη της Λοζάνης, ελάτε να γκρεμίσουμε τα σύνορά σας και να τα ξαναπούμε. Αλλά τη γιορτάζετε την ημερομηνία της υπογραφής της συνθήκης της Λοζάνης στην Τουρκία ως εθνική εορτή. Γιατί καθόρισε τα σύνορά σας. Τα περιέγραψε. Και τώρα εσείς θέλετε να πείτε ότι αφού έχετε αποκηρύξει τα πάντα ό,τι έχει σχέση με άλλα εδάφη και έχετε πει εμείς όχι δεν έχουμε τέτοια, τι λέτε τώρα, εμάς τα σύνορά μας είναι αυτά. Δεν έχουμε καμία σχέση με την Κύπρο, δεν έχουμε σχέση με το Αιγαίο, δεν έχουμε καμία σχέση. Εδώ είμαστε εμείς. Σήμερα έχετε το θράσος, αν μου πεις, μήπως κυβερνάτε εσείς, σε συνεννόηση με τους. Δεν πιστέψαμε ποτέ ότι ο κύριος Μπουγιακανίτη και όποιος Μπουγιακανίτη, ο προηγούμενος, δεν έχει συνεννόηση μαζί σας. Παίζετε το 1-2, το ξέρουμε αυτό. Είμαστε ηλίθιοι. Λέτε λοιπόν ότι το Αιγαίο είναι μια θάλασσα ειρήνης. Δεν έχει καμία δουλειά στο Αιγαίο. Το Αιγαίο είναι το κράτος, το ελληνικό. Δεν είναι η υπηρετική Ελλάδα η Ελλάδα, είναι το Αιγαίο, η καρδιά. Εκεί είναι η Ελλάδα, στο Αιγαίο. Όλα τα άλλα είναι περιφέρεια. Και η Αθήνα, και η στερεά Ελλάδα, και η Βόρεια, όλα αυτά είναι γύρω-γύρω από τα νησιά. Εμείς είμαστε στη μέση του Αιγαίου. Εκεί είναι το κράτος μας. Το έχετε δεχθεί στη συνθήκη της Λοζάνης. Τελεία και παύλα. Και αν θέλετε να πείτε και τα υπόλοιπα, στην Κύπρο έχετε στρατό κατοχής. Πάρτε τον και να συζητήσουμε. Μέχρι εδώ. Τα υπόλοιπα δεν αναγνωρίζει στην Κύπρο ότι είναι κράτος και είναι μέχρι τις 25.
Από εκεί και πέρα 500 δεν το θέλετε. Λοιπόν, πάψτε να κοροϊδεύετε τους Έλληνες. Όσον αφορά εμάς, βεβαίως, δυστυχώς δεν έχουμε αυτή τη δύναμη τη στρατιωτική που θα έπρεπε να είχαμε για να τρέμετε. Να είχαμε και ατομικές βόμβες, να είχαμε τα πάντα. Και βεβαίως όχι για να σας χτυπήσουμε, δεν έχουμε καμία τέτοια διάθεση. Νομίζω κανείς δεν είναι γι' αυτό. Αλλά απλώς για να το είχατε υπόψη σας εδώ στο μυαλό, ότι με αυτούς δεν μπορούμε να τα βάλουμε. Και τα αεροπλάνα θα πετάγατε πάνω από το Αιγαίο. Τι δουλειά έχουν τα αεροπλάνα πάνω από το Αιγαίο, κύριε Ερντογάν? Ένα διπορικό στους χώρους ανασκαφών του Ντέρπελ και του Σλίμαν με φωτογραφικό υλικό των 2 περασμένων αιώνων. Είναι μια συγκλονιστική καταγραφή με άγνωστες φωτογραφίες μέχρι σήμερα που φέρνει σε εσάς ο μεγάλος, κατά τη γνώμη μας, Έλληνας ερευνητής, ο κύριος Κωνσταντίνος Δούκας. 3 Πέργαμο στα Αθήνα Λευκάδα, επιζεφύρι Ιλοκρή, κάτω Ιταλία. Ό,τι αμφισβητούσε το αρχαιολογικό και το φιλολογικό κατεστημένο του 18ου αιώνα για τον Όμηρο, ήρθε και το επιβεβαίωσε η αρχαιολογική σκαπάνη. Την πανάρχια παρουσία των Ελλήνων στη Μικρά Ασία έρχονται σήμερα εδώ στη Τούρκη να αμφισβητήσουν και να διεκδικούν την πατρότητα του Ομήρου, του Αγαμέμνονος, του Απόλλωνα, του Ηροδότου και άλλων. Τι γελί, τι γελί. Η σύγχυση γύρω από την καταγωγή του Ομήρου, ήδη από την αρχαιότητα, επιβεβαιώνει την πανάρχια εποχή κατά την οποία έζησε και την πραγματική καταγωγή του. Όμηρος Οδυσσέας, Λαερτιάδης. Θυμόσαμε πάλι, κύριε Δούκα. Δεν θυμόσατε, βάλετε μάλλον τα πράγματα στη θέση τους. Το ξεφύλλα. Είναι άνθρωπος αυτός, έχει λογική, έχει αρχές αυτός. Τι είναι αυτός? Θα μου πείτε, καλά κάνει αυτός. Εμείς τι κάνουμε? Αυτό το παιχνίδι παίζεται από πολλά χρόνια. Τώρα έχει πάρει μια πιο επίσημη μορφή και το πιο λυπηρό, κύριε Χούντα, είναι ότι στην Ευρώπη ήδη δημιουργείται μια δυναμική 2 ταχυτήτων. Η μεγάλη και η μικρή. Δηλαδή, ή είναι κατεχόμενο έδαφος η Κύπρος ή δεν είναι. Ή είναι κατεχόμενο ένα μέρος της Νοτιού Ευρώπης ή δεν είναι. Αλλά τι συνέβη, θα το αντιληφθήκατε κι εσείς και όσοι παρακολουθούν τις εφημερίδες. Πριν γίνουν αυτή η αναστολή των 8 άρθρων, ενώ θα συζητηθούν τόσα άλλα, που όχι να φτάσουν σε αυτά τα 8 θα έχει περάσει ο χρόνος. Θα χρειαζόταν τόσο χρόνο για να συζητηθούν. Η Τουρκία μετέφερε κάποιες αγορές όπλων, αεροπλάνων προς την Γερμανία και προς την Γαλλία. Και έτσι απάλληλα αντιστάσεις. Αυτά είναι. Αυτή είναι η ιστορία όλη. Φτάνουμε πάλι στο σημείο το να διεκδικούν αυτοί τα πάντα. Όπως θα πούμε και στη συνέχεια. Διότι αυτή η θάλασσα, όπως είπατε, το Αιγαίο, είναι κατά τον Αριανό η μετέρα θάλασσα. Είναι αυτή η θάλασσα την οποία απέκτησε με αγώνες οκίμων και έδιωξε παντελώς τους Πέρσες από την περιοχή αυτή και τη Μικρά Ασία, και εν συνεχεία ο Μέγας Αλέξανδρος απέκλεισε κάθε Ασιανό από το Αιγαίο. Αυτή είναι η πραγματική αλήθεια. Τώρα λοιπόν αυτά πάλι έρχεται επιτάπητος και αφισβητούνται. Και έχει αξία να κάνουμε μια ιστορική αναδρομή πάνω σε αυτούς τους τόπους όπου έγιναν αρχαιολογικές ανασκαφές και απέδειξαν την ελληνικότητα αυτών των περιοχών, ιδίως της Μικράς Ασίας βέβαια, της κοινωνίας. Είχαμε στο παρελθόν υποσχεθεί να κάνουμε έτσι μια ιστορική αναδρομή για το έργο του Βίλχελμ Ντέρπελ, αυτού του μεγάλου αρχαιολόγου, του μεγάλου ερευνητή, ο οποίος μαζί με το Σλίμαν εσφράγισαν την επαλήθευση της γραφής του Ομήρου. Διότι τον 19ο αιώνα που έζησαν οι άνθρωποι αυτοί, υπήρχε μια γενικότερη συζήτηση ανά τον κόσμο γύρω από τον Όμηρο. Υπήρχε όμως και μια γενικότερη σύγχυση. Διότι από τη μια μεριά κάποια ιερά τέρατα της φιλολογίας οριοθέτησαν τη γέννηση του Ομήρου σε μια συγκεκριμένη χρονολογία, τον 7ο-8ο αιώνα, και δημιούργησαν το λεγόμενο ομηρικό ζήτημα, το οποίο εταλάνιζε τότε την Ευρώπη. Ο οποίος τολμούσε να πει ότι ο Όμηρος ήταν κάτι παραπάνω από ποιητής, τότε τον λέγανε ομηρολάτρη. Ήταν την ποιότερη έκφραση και τον αποκλείανε από τις επιστημονικές συζητήσεις. Αυτός ο Ντέρπελ πήγε κόντρα, εναντίον αυτής της τακτικής. Μόνο ότι από αυτά τα ιερά τέρατα ήταν αρκετοί καθηγητές του. Ο Βολφ, ο Βιλαμόβιτς που ήταν πραγματικά καθηγητής του, ο Λάχμαν, ο Μπεράρ, όλοι δημιούργησαν συναγωνίστηκαν να οριοθετήσουν
την ζωή και την ύπαρξη του Ομήρου γύρω σε αυτόν τον 7ο-8ο αιώνα. Τα στριμώξαν όλα εκεί, γιατί υποτίθεται ότι ο ελληνισμός έζησε κάποιους σκοτεινούς αιώνες, τον 10ο αιώνα. Δεν ξέρουμε τι έκαναν τότε οι Έλληνες, ή όπως ονομαζόντουσαν τότε σε αυτή την περιοχή. Ενώ όλοι οι λαοί της Μεσογείου είχαν κάποια ιστορία, εδώ δεν υπάρχει καμία διευκρίνηση. Γιατί δεν τους περισσεύουν οι ημερομηνίες να δούμε τι έκαναν πιο μπροστά. Γι' αυτό πήραμε και τη γραφή από τους Φοινικές. Και θα επανέλθουμε στην επόμενη εκπομπή μας με πολύ σοβαρά στοιχεία, νεότερα, γύρω από το λεγόμενο φοινικισμό και το λεγόμενο ενδοευρωπαϊσμό. Το λέμε από τώρα, διότι πράγματι αυτά τα στοιχεία είναι συγκλονιστικά και απορώ πώς δεν τα λαμβάνουν υπόψη τους οι διάφοροι πανεπιστημιακοί, οι οποίοι εξακολουθούν να διδάσκουν στα πανεπιστήμια αυτό το πράγμα, το παραμύθι. Ότι πήραμε τα γράμματα από τους Φοινικές και ότι είμαστε Ινδοευρωπαίοι. Τέλος πάντων. Λοιπόν, επειδή δεν ξέραν ακριβώς όλοι αυτοί ποιος ήταν ο Όμηρος, γι' αυτό υπήρχε το αρχαίο ρητό 7 πόλεις μάρνανται, σοφήν διαρρίζω Ομήρου. 7 πόλεις δηλαδή διαρρίζουν για τη σοφή καταγωγή του Ομήρου, και αυτές ήταν η Σμύρνη, η Χίος, ο Κολοφών, η Ιθάκη, η Πύλος, το Άργος και η Αθήνα. Αυτές είναι οι πόλεις. Αν δεν φτάναν αυτές, προέκυψαν και άλλες. Η Σαλαμίνα της Κύπρου. Ούτε αυτή έφτασε. Ήταν και η Ρόδος, ήταν και η Κίμη. Δηλαδή πλήρης σύγχυση. Πριν από 10 χρόνια θα γράψει ένα βιβλίο, το οποίο εξακολουθεί να κυκλοφορεί, με τίτλο «Αρχαίες μαρτυρίες για τον Όμηρο και τη γλώσσα». Εκεί πήγε και πήρα τις αρχαίες γραφές του Ευρυπίδη, των διαφόρων ποιητών, των ιστορικών του Θουκυδίδη, και είδα ότι και οι αρχαίοι είχαν χάσει τα ίχνη του Ομήρου. Γιατί δεν ήταν πρόσφατος, δεν ήταν κοντινά τους. Δεν μπορούσαν να εξαπατηθούν δηλαδή αυτοί οι άνθρωποι, να ήταν προχθεσινός τους ο Όμηρος και να μιλάνε με τέτοια οριστία. Είχαν χάσει τα ίχνη του, δηλαδή ήταν παλαιότατος άνθρωπος. Και έτσι λοιπόν ο Σιμονίδης, ο οποίος τον θεωρούσε ότι ήταν χιώτης. Δηλαδή γιατί γεννήθηκε στοιχείο, διότι στοιχείο δημιουργήθηκε μια σχολή των Ομηριδών, οι οποίοι είχαν το δικαίωμα να απαγγέλνουν τα ποίηματα του Ομήρου. Έτσι λοιπόν έπρεπε ο Όμηρος να είναι Χίος. Ο πιο αρχαιότερος, ο Πισίστρατος, αυτός ο οποίος έκανε τον ναό του Διός, το στήλη του Ολυμπίου Διός, είναι το κατασκεύασμα το δικό του, και δεν ήταν τεράστιο έργο, και ήταν λόφος. Το παιδόθηκε και έγιναν όλα αυτά τα πράγματα. Έλεγε, «Ημέτερος γάρ εκείνος ο χρήσεως είναι πολίτης, υπερ Αθηναίοι Σμύρνην αποκύσαμε». Δηλαδή γιατί ήταν δικός μας αυτός ο Χριστός πολίτης. Και γι' αυτόν τον λόγο, ας πούμε, όταν επικύσαμε την Σμύρνη, δηλαδή τον θεωρεί και αυτός Σμύρνιο. Αυτή Σμύρνη είναι τέτα. Ο Τοκυβίδης παραδόξως απατάται και νομίζει ότι ο Όμηρος τον ταυτίζει με τον τυφλό ποιητή στον ομηρικό ύμνο προς τον Δίλιον Απόλλωνα. Ο Πλούταρχος, νεότερος Πλούταρχος, λέγεται ότι έγραψε μια ομηρικής μελέτας για τη ζωή του Ομήρου. Αλλά το βιβλίο αυτό δεν σώθηκε, χάθηκε. Έτσι λοιπόν βρέθηκε ένας νεότερος δάσκαλος, ο οποίος εμφανίζεται ότι αυτός ήταν ο Πλούταρχος που το έγραψε, και είναι γνωστός πλέον, διότι επισημάνθηκε επάτητος, ψευδοπλούταρχος. Λέει λοιπόν αυτό στα δικά του για τον Όμηρο. Κάποιος άλλος γραμματικός του Δευτέρου αιώνα, και αυτός γνωστός ως ψευδοηρόδοτος, γιατί εμφανίστηκε ως Ηρόδοτος. Λέγεται και έγραψε ένα έργο, «Η Ροδό του Αλικαρνασίος, περί του Ομήρου γενέσιος και βιωτής». Γιατί γέννησε και το βίο του Ομήρου από τον Ηρόδοτο του Αλικαρνασία. Τον πούμε, τους εταιρείες λειτουργία, τον αδερφό του. Θα τα πούμε τώρα σε λίγο. Αλλά δεν φτάνει αυτό για τη σύγχυση. Έχουμε και τρίτη βιογραφία του Πρόκλου, ο οποίος έζησε το 410-485 μετά Χριστόν, και ο οποίος έγραψε περί Ομήρου. Δόθηκε σε αυτόν τον Όμηρο, τον υποτιθέμενο Όμηρο, το όνομα Μελισσιγενής ή Μελισσιγένης. Ότι είχε δηλαδή, ας πούμε, γένεια και μαλλιά σαν το μέλι. Και επειδή έφυγε στη Σμύρνη να υπάρχει ένας ποταμός Μέλικας, θεωρήθηκε πάλι ότι η Σμύρνη θα πρέπει να ήταν η καταγωγή του Ομήρου. Μέσα σε όλη αυτή τη σύγχυση και τα άλλα μυθολογήματα που δεν μπορούμε τώρα να αφηγηθούμε, έρχονται και οι φίλοι μας οι Τούρκοι, οι οποίοι διαστόματος πώς το λένε, διαστόματος του Κεμάλ Ατατούρκ,
λένε ότι είναι αυτόκτονες, ότι οι Τούρκοι είναι αυτόκτονες, ότι Τουρκία σημαίνει τρία, ότι οι Τρόες ήσουν Τούρκοι, ενώ είναι γνωστό ότι οι άνθρωποι αυτοί εμφανίστηκαν στην περιοχή του Βυζαντίου τον 8ο αιώνα μετά Χριστόν, σαν μια αποκοπή μιας πατριάς, δυσαρεστημένης πατριάς, από τον Τενγκίζ Χάν. Έτσι, από τους ορδές του Τενγκίζ Χάν. Λοιπόν, αυτοί εμφανίστηκαν ως οροφύλακες του Βυζαντίου και δεν ήταν οι Οσμανίδες και οι Σελджουκίδες, οι οποίοι ήταν σκηνίτες. 3-4 χιλιάδες άνθρωποι ηλικιώδες, οι οποίοι παρόλα αυτά κατόρθωσαν να εξισλαμίσουν και να έβαλαν τους Έλληνες που κατοικούσαν στην περιοχή αυτή, την προστοασιατική περιοχή της Ευρώπης, τους έκαναν να τους αποφωνήσουν. Σήμερα δεν υπάρχει, κύριε Χούντα, σύμφωνα με μελέτες ανθρωπολόγων, ούτε το παραμικρό ίχνος καταγωγής της Τουρκίας. Το φιλετικό αυτό ελάχιστο ποσοστό που ανεμήθη δια της ενδογαμίας εξαφανίστηκε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, δεν υπάρχει πλέον. Και αν υποτίθεται ότι οι άνθρωποι αυτοί κατάγονταν από το Τενγκίζ Χάν και έπρεπε να ήταν Μογγολοειδείς, μόνο στην Ανατολία μπορεί να βρει κανείς κάποιους Μογγολοειδείς, αλλά και πάλι αυτοί μπερδεύονται με τη Μογγολοειδή ιδιωτεία. Δηλαδή μπορεί να είναι μια ασθένεια, να μην είναι πια καταγωγή. Είναι Έλληνες οι οποίοι εξορκοφώνησαν εκεί πέρα, εξισλαμίστηκαν. Έτσι λοιπόν, μέσα σε όλο αυτό τον αχταρμά, ας το πούμε και την τουρκική αυτή λέξη, βρέθηκε μια δόκτωρα Αφετινάν, η οποία μπέρδεψε, συνέδεσε τους ποταμούς Όξτομ και Ιαξάρτιν με τους ποταμούς της εβραϊκής γραφής Φυσών και Γιών, και από εκεί και πέρα όλα επιτρεπόντουσαν. Η Τουρκία ήταν η Τρία, οι Τούρκοι ήταν οι Τρόες, ο Όμηρος ήταν ο Ομέρ, ο δικός τους Ομέρ, ένας Ομέρ, ο Αγαμέμνων ήταν ο Αγάμενουν, ο ευχαριστημένος Αγάς, ο Απόλλων ήταν ο Αλπογλάν, το παιδί του βουνού, ο Ηρόδοτος ο Αλικαρνασσές τα δικό τους, τα Ήμια δικά τους, η Κύπρος δική τους, το Αιγαίο δικό τους και πάει κοβέλα το πράγμα. Αυτή η πλαστογραφία όμως, όπως και εσείς επισημάτε, είναι καταφανής. Δεν χρειάζεται να ψάξει κανείς πολύ στην ιστορία για να βρει την αρχή. Έτσι λοιπόν, αφού έγιναν όλες αυτές οι ιστορίες με τον Όρδο και σύγχυση, δημιουργήθηκαν νέες τάσεις. Δημιουργήθηκαν μια ομάδα καθηγητών των πανεπιστημιακών, οι λεγόμενοι χωρίζοντες. Άλλος έχει γράψει την Ιλιάδα, άλλος έχει γράψει την Οδύσσεια. Και έρχεται ο Γκέτε, ο Μέγας Γκέτε, και λέει, αφού παρουσιαστεί, λέει, μια γενεά επιστημόνων και φιλολόγων, οι οποίοι κόβουν, τέμνουν, κατεκρεουργούν τον Όμηρο και λένε ότι άλλος έγραψε το ένα και άλλος έγραψε το άλλο, στο τέλος έρχεται μια νέα γενεά φιλολόγων, οι οποίοι συνθέτουν αυτά και λένε ότι ένας νους, δηλαδή και ο εαυτός του, ένας νους έγραψε την Ιλιάδα και την Οδύσσεια. Είχε πάρει τέτοια έκταση το θέμα του Ομήρου τον 19ο αιώνα, τότε που ο Ντέρφερ και ο Σλίμα κάναν αυτές τις φοβερές ανασκαφές. Τα λέμε όλα αυτά για να αντιληφθούν οι τηλεθεατές μας πόσο σοβαρό ήταν το έργο που έκαναν αυτοί οι άνθρωποι. Που σε όλα τα χρόνια συζητείται πια το θέμα του Ομήρου. Και μια κυρία σε μια δεξίωση, φιλολογίδουσα, βρήκε τον γνωστό Σάμουελ Κλέμεντ, τον Μαρκ Τουέν, τον γνωστό δημογράφο, χιουμορίστα, συγγραφέα, Αμερικανό, και του λέει, κύριε Τουέν, σας παρακαλώ, εσείς ποια είναι η γνώμη σας? Άλλος έγραψε την Ιλιάδα και άλλος την Οδύσσεια. Την Ιλιάδα την έγραψε ο Όμηρος και την Οδύσσεια άλλος. Λέει, μάλιστα κυρία μου, έχετε δίκιο. Ο Όμηρος έγραψε την Ιλιάδα και ένας άλλος έγραψε την Οδύσσεια. Αλλά κατά σύμπτωση λεγόταν και αυτός Όμηρος. Και έτσι την αποστόμωσε. Έτσι λοιπόν δημιουργήθηκε το ερώτημα. Υπήρξε Όμηρος. Υπήρξε Όμηρος, έγραψε Όμηρος, έγινε ο Τροϊκός Πόλεμος. Είχαν γράμματα οι Έλληνες ή τα πήραν στους ποινικές? Τι είναι το λεπτό, τι συμβαίνει? Και αν έγινε ο Τροϊκός Πόλεμος, μήπως δεν είχαν τα πράγματα έτσι? Αυτά αναφέρονται και στην ιστορία του Παπαϊγόπουλου. Υπάρχουν μαρτυρίες που κατάγονται υποτίθεται από ιερείς της Αιγύπτου που λένε ότι ο Τροϊκός Πόλεμος δεν ήταν νικηφόρος για τους Αχαίους. Έχασαν οι Αχαίοι, νικήθηκαν και νίκησαν οι Τρόες. Ότι ο Αχιλλέας δεν σκότωσε τον Έκτορα, ο Έκτορας σκότωσε τον Αχιλλέα. Ότι ο Μενέλαος δεν ήταν νόμιμος σύζυγος της Ελένης, ο νόμιμος σύζυγος ήταν ο Πάρης, και ότι ο Μενέλαος έκλεψε. Δηλαδή Μήλος, ένας Μήλος. Και όλα αυτά τα πράγματα είχαν οι σύγχρονοι αυτοί άνθρωποι
να απαντήσουν. Ποιοι είναι αυτοί? Γιατί και οι δύο δεν ήταν αρχαιολόγοι. Ο Χάινριχ Σλίμαν, Γερμανός, έμπορος, αλλά με φλόγα μεγάλη και εμπιστοσύνη στον Όμηρο, διότι βάσει του Ομήρου έκανε τις έρευνες του, και ο Ντέρφελ, ο οποίος είπαν, ναι, ο Τροϊκός πόλεμος έγινε. Ναι, η Τρία υπήρξε. Ναι, ο θησαυρός του Πειραιά μου βρέθηκε. Όχι, μερικοί Ιθάκοι δεν είναι οι Ιθάκοι που λέμε, είναι άλλοι, είναι Λευκάδα. Αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι μας δίνουν την ευκαιρία να κάνουμε σήμερα έτσι ένα φωτογραφικό οδηπορικό με φωτογραφίες του 1900, φωτογραφίες ντοκουμέντο. Είναι από αυτές τις φωτογραφίες που παρουσιάστηκαν σε μεγάλη ποικιλία στο συνέδριο που έγινε το Αμερικό προς τιμήν του Ντέρφελ στη Λευκάδα τον περασμένο καλοκαίρι. Μπορούμε να δούμε την πρώτη φωτογραφία με πρωτοβουλία της κυρίας Γιαννοπούλου, Παπαδάτου Γιαννοπούλου, η οποία μερίμνησε για τη διοργάνωση αυτού του συνεδρίου. Μπορούμε να δούμε μια φωτογραφία της πρώτης. Η κυρία Γιαννοπούλου με τον καθηγητή Κλάους Γκέμπελ. Και η επόμενη. Εδώ η δόκτωρ Ιμα Κίλιαν δείχνει μερικές από τις φωτογραφίες του Ντέρφελ, διότι ο Ντέρφελ δεν ήταν μόνο ότι ήταν αρχαιολόγος, σπουδαίος αρχιτέκτονας κτλ., αλλά και φωτογράφος. Ήταν πολύ ικανός φωτογράφος και με τα μέσα εκείνης της εποχής έβγαλε εκπληκτικές φωτογραφίες. Σήμερα λοιπόν θα ταξιδέψουμε νοερά σε αυτήν το έργο που έκανε ο Ντέρφελ, όχι μόνο στην Τρία, και στην Τρία αλλά και σε άλλα μέρη του κόσμου, του τότε πολιτισμένου κόσμου. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Αυτός είναι ο Ντέρφελ, ο Βίλχελμ Ντέρφελ. Κοιτάξτε πόσο καθαρό βλέμμα έχει. Πόσο καθαρό βλέμμα έχει. Ένας ήρεμος, σοφός επιστήμον, ο οποίος γεννήθηκε το 1853 στο Βούπερταλ της Γερμανίας. Πατέρας του, ο Φρίντριχ Ντέρφελ, ήταν ένας από τους σπουδαιότερους Γερμανούς παιδαγωγούς δημοτικής εκπαιδεύσεως του 19ου αιώνα και γνώστης του Ομήρου και της αρχαίας ελληνικής γραμματικής. Ο Ντέρφελ, να πούμε μερικά στοιχεία για το άτομό του, πήρε απολυτήριο γυμνασίου με άριστα στα μαθηματικά και καλός στα άλλα μαθήματα. Και δεν χαρίζονται οι Γερμανοί. Απεδείχθη μεγάλο ταλέντο στο σχέδιο. Σπούδασε πολιτικός μηχανικός στο Βερολίνο, αλλά τελικά έγινε ιδρυτής επιστημονικών ανασκαφών και θεωρείται ως ο νέστορ της έρευνας της αρχαίας αρχιτεκτονικής. Το 1877 εργάζεται σε αρχαιολογικές έρευνες στην αρχαία Ολυμπία υπό τον Άντλερ, αρχιτέκτονα και αυτόν, ιστορικό κτηρίων και ακαδημαϊκό. Συνεργάζεται με τον Σλίμαν στις ανασκαφές της Ομερικής Τρίας. Το 1882 ανεκκίνωσε την ανακάλυψη της Δευτέρας Πόλεως. Επίτιμος διδάκτορ με πολλούς τίτλους. Εφαρμόζει νέες μεθόδους ανασκαφών. Ο Σλίμαν εντυπωσιάζεται. Μετά το θάνατο του Σλίμαν, ο οποίος Σλίμαν είναι ενταφιασμένος εδώ στο πρώτο νεκροταφείο, δίπλα στην κοιμωμένη του Χαλεπά, συνεχίζει τις ανασκαφές του στην Τρία για μερικά χρόνια. Κοιτάξτε αυτός ο άνθρωπος που βλέπουμε τώρα στη φωτογραφία, τι ανακάλυψε και δεν το λέει κανείς εδώ. Ανακαλύπτει τον προ-περσικό ναό της Ακροπόλεως. Ανακαλύπτει τον προ-Παρθενώνα και τα αρχικά σχέδια των προπηλαίων. Αυτό δεν το λέει κανείς. Φτάνει σε ύπατα αξιώματα επιστημονικά. Ανεβάζει τόσο υψηλά το ελληνικό τμήμα του Κεντρικού Ινστιτούτου του Βερολίνου, ώστε θεωρείται το πανεπιστήμιο όλων των Γερμανών αρχαιολόγων. Ανασκάπτει την Ελλάδα απ' άκρου εις άκρον και σημειώνει εκπληκτικές επιτυχίες. Ας φύγει η φωτογραφία τώρα. Δείχνει ενδιαφέρον για τα αρχαία ελληνικά θέατρα, για το θέατρο του Διονύσου στην Αθήνα, σε Σκάβη και πού δεν Σκάβη, στην Πύριθα, στις Μυκίνες, στην Κέρκυρα, στην Ιθάκη. Δεν βρίσκει τίποτα στην Ιθάκη, απογοητεύεται. Ψάχνει στη Λευκάδα, σκάβει στη Λευκάδα και βρίσκει τύμβους αχαϊκούς της 3ης χιλιετίας π.Χ. Τους χαρακτηρίζει βασιλικούς και θεωρεί ότι είναι τύμβοι που ανήκουν στο βασιλέα της Ιθάκης, τον Οδυσσέα. Ανασκάπτει τη Δέα, ανακαλύπτει τους νεοστίχους, δηλαδή εκεί που αγκυροβολούσαν τα πολεμικά πλοία των Αθηναίων. Στην Πέργαμο, στο Χισταρλίκ, εκεί που βρέθηκε η τρία που παραδέχονται ως Τρία.
κάτι στους επιζευτερίους λοκρούς, στην κάτω Ιταλία, κάτι στον Τάραντα, στην Κύπρο, στην Αμόχωστο, στην Πάφο, της εποχής του Χαλκού, την Ολυμπία, όπου κάνει εκπληκτικές ανακαλύψεις αναρχαίων τύμβων, για τις οποίες είχαμε μιλήσει σε μια άλλη μας εκπομπή. Αυτός ο άνθρωπος, αυτή η προσωπικότητα, ήταν τόσο ισχυρή ώστε κάποιοι δεν μπορούσαν να εμβαλευτούν και θεώρησαν αυτοί οι κάποιοι να δεν εξαφανίσουν τον Τέρπερ και να τον βάλουν στο χρονοτούλαπο της ιστορίας. Όμως αυτό δεν φαίνεται ότι τελικά θα το πετύχουν. Βρίσκονται ακόμη και άνθρωποι οι οποίοι ξένοι, αλλοδαποί, όπως ένας κύριος συγγραφέας, ο Λάγια ονόματι, ο οποίος έχει γράψει ένα βιβλίο και το οποίο έχει χρηματοδοτηθεί από το Ωνάσιο Ίδρυμα. Και λέει, όταν αναφέρεται στο θέμα της Τάγκης, ότι η θεωρία του Ντέρπερ έχει πολλές αντιφάσεις. Ποιες αντιφάσεις? Ας επιχειρήσει ο κύριος Λάγια ένα δημόσιο διάλογο για να δει ποιες είναι οι αντιφάσεις, αν μπορεί κανείς να αντιμετωπίσει την επιχειρηματολογία του Ντέρπερ. Θα δούμε λοιπόν τώρα μερικές χαρακτηριστικές φωτογραφίες της παλιάς εποχής από τις αρχαιολογικές ανακαλύψεις του Ντέρπερ. Εδώ βλέπουμε την πρώτη φωτογραφία. Είναι το θέατρο του Διονύσου. Το θέατρο του Διονύσου βορειοανατολικά της Ακροπόλεως, άποψη από τη βορειοανατολική πλευρά της Ακροπόλεως. Είναι η νοτία κλητής. Ο Ντέρπερ έδωσε έμβαση στην αρχιτεκτονική εξέλιξη του αρχαίου ελληνικού θεάτρου. Τις επόμενες δύο φωτογραφίες που θα δούμε, για να δούμε την επόμενη, αυτές τραβήθηκαν το 1890. Τότε ο Ντέρπερ ασχολήθηκε και με την τοπογραφία των Αθηνών, κάνοντας μελέτες στην περιοχή της Αθηναϊκής αγοράς, στις νοτιοδυτικές πλαγιές του Αρείου Πάγου. Κοιτάξτε πίσω, φαίνεται και πώς ήταν τότε η Αθήνα. Μια έρημη περιοχή. Για να δούμε την επόμενη. Να, εδώ φαίνεται και το αστεροσκοπείο. Δηλαδή η Αθήνα ήταν ένας μεγάλος βοσκότοπος με τεράστια αρχαιολογική ιστορία. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Κατά τη διάρκεια της εργασίας του στην Αθήνα, ο Ντέρπερ ενδιαφερόταν για νέα πεδία έρευνας για το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο. Έτσι επισκέφθηκε το 1890 την Κύπρο μαζί με τον Max Ονεφάλτς Ρίχτερ, ο οποίος ως αυτοδίδακτος αρχαιολόγος είχε ήδη επισκεφτεί την Κύπρο για λογαριασμό του Βρετανικού Μουσείου Λονδίνου. Ο Ντέρπερ δεν ενδιαφέρθηκε μόνο για τους αρχαιολογικούς χώρους της Κύπρου, όπως της Πάφου, της εποχής του Καλκού που βλέπουμε εδώ. Για να δούμε παρακάτω. Ενδιαφέρθηκε και για τον ναό του Αγίου Πέτρου στην Αμόχωστο. Αυτός είναι ο ναός του Αγίου Πέτρου. Έκανε σχετικές ανασκαφές. Για προχώρηστε παρακάτω. Ενδιαφέρθηκε ακόμη και για τις αγροτικές οικίες που φαινόταν να του προσφέρουν κάποιες κατασκευαστικές λύσεις, τις οποίες θα χρησιμοποιούσε σε αρχαία κτίσματα. Βλέπετε στην εποχή κατά την οποία εργαζόταν ο Ντέρπερ πριν από 2 αιώνες, οι άνθρωποι δεν είχαν απομακρυνθεί από τον αρχαίο τρόπο ζωής. Το κακό για την ανθρωπότητα άρχισε με την έναρξη και την έκρηξη της τεχνολογίας. Όπως ζούσαν οι άνθρωποι αυτοί, μπορούσαν να ζούσαν έτσι και οι άνθρωποι πριν από 2.000 χρόνια. Για να δούμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε μια φωτογραφία από τους επιζευτερίους λοκρούς της κάτω Ιταλίας. Ο Ντέρπερ έκανε εκεί ένα ταξίδι το Δεκέμβριο του 1890 για να μελετήσει τον δωρικό ναό που είχε ανακαλυφθεί στην πιάτσα Καστέλο στον Τάραντα. Να δούμε την επόμενη. Εδώ βλέπουμε μια άλλη άποψη του ναού του επιζευτερίων λοκρών. Να, η βάση του ναού, τεράστια βάση. Εδώ, μην βιάζετε, θα σας λέω εγώ πότε θα την προχωράμε. Έχοντας λοιπόν ήδη γνωρίσει τον Χάιρινγκ Σκλίμαν, ο Ντέρπερ, με τον οποίο είχε ανταλλάξει δεκάδες επιστολών, εκλήθη το 1890 στην Τρία για να αναλάβει τις ανασκαφές. Το ίδιο έτος πέθανε ο Σκλίμαν στην Αθήνα μυστηριωδώς, λέγεται από οτίτιδα. Αυτή ήταν, που βλέπουμε εδώ, η τελευταία ανασκαφή του. Με τα μέσα που είχε τότε ο Σκλίμαν και ο Ντέρπερ βέβαια, μετεκόμισαν πάνω από 270.000 κυβικά μέτρα
κόμματος για να ανακαλύψουν την αρχαία τρία, η οποία όμως κατά τη γνώμη μου είναι η νεότερη των νεότερων ήλιων, αλλά θα το πούμε αυτό στη συνέχεια. Για να δούμε την επόμενη. Εδώ βλέπουμε την περιοχή της Τρίας κάτω από ένα επίπεδο, στο Χισταρλίκ. Είναι η Ακρόπολη σε γενική άποψη από βορρά. Να δούμε την επόμενη. Άλλη μια άποψη της Ακροπόλεως του Πριάμου, όπου διακρίνεται το μέγαρο 2α και 2β από βορρά. Να θυμίσουμε εδώ, ας έρθει σε εμάς ο Φακός, ότι στη ραψοδία Γ της Ηλιάδος γίνεται μια περιγραφή εκ του μακρόθεν του πεδίου πολέμου, των Αχαιών. Ο Πρίαμος βρίσκεται μαζί με τους προεστούς επάνω στα τείχη της Τρίας που είδαμε προηγουμένως και ρωτά την Ελένη ποιος είναι ο ένας και ποιος είναι ο άλλος από τους ήρωες που βλέπει. Λέει πρώτα για τον Αγαμέμνοντα με δύο λέξεις, ποιος είναι ο Αγαμέμνοντα, ο αρχηγός, ο βασιλιάς κτλ. Λέει δύο λέξεις για τον Μενέλαο, τον άντρα της, αν ποτέ λέει κάποτε ήταν. Και ο τρίτος που περιγράφει είναι ο Οδυσσέας. Τον περιγράφουν τον Οδυσσέα, τον περιγράφει ο Όμηρος εκεί με κάθε λεπτομέρεια. Η Ελένη δεν αρκείται μόνο να πει ότι είναι πανέξυπνος και κάνει ρόλος κτλ. Εμφανίζεται και ο Αντίνορ, ένας Τρώας, ο οποίος υποτίθεται ότι είναι εχθρός, έτσι, και πλέκει το εγκόμιο του Οδυσσέα. Και λέει όταν ο Οδυσσέας, ο οποίος έχει μια περίεργη όψη, σαν να φαίνεται σαν αλλοπαρμένος, σαν τρελός λιγάκι, πώς είναι όλοι οι ποιητές άλλωστε, έτσι, ο οποίος όταν αρχίζει να μιλάει, τότε νομίζει κανείς ότι από το στόμα του βγαίνουν νυμφάδες χιονιού. Ο δε Μενέλαος, ο οποίος συνήθως κουνάει συνεχώς το σκύπτρο του, δεν το κουνάει πια και δεν μιλάει, γιατί αυτός μιλάει επί το χάριν, μιλάει πολύ γρήγορα ο Μενέλαος, ενώ ο Οδυσσέας όταν μιλάει τόσο ωραία ώστε όλοι μαγεύονται από την ομιλία του και κανείς πια δεν σκέφτεται ποιος ήταν ο Οδυσσέας. Κάνει δηλαδή, θα έλεγε κανείς, μια αυτοπροσωπογραφία του Ομήρου, σαν να θέλει ο ίδιος ο Όμηρος να περιγράψει με τον Οδυσσέα, στο πρόσωπο του Οδυσσέα, ποιος ήταν αυτός. Δηλαδή έχει το χάρισμα του λόγου, έχει το χάρισμα της ποίησεως. 3 φορές στα έπι ο Όμηρος περιποιεί τον εαυτό του και τον λέει ότι είναι αηδός, μια φορά το λέει ο Εύμεος και μία το λέει ο Αλκίνος. Για να δούμε παρακάτω, να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε μια γενική άποψη της Ακροπόλεως της Τρίας από τον Νότο. Και εδώ θα μπορούσαμε να πούμε δύο λέξεις, έτσι για να είμαστε εντάξει όσον αφορά τις αντιλήψεις μας γύρω από το θέμα της ανασκαφής αυτής. Το ήλιον το οποίο ανακάλυψε ο Σλίμαν με τον Δέρφελ και χαρακτηρίστηκε η 7α ως η πόλη του Πριάμου, έχει ηλικία σε αυτή η πόλη που ανακάλυψαν στο Χισταρλίκ 3.000 ετών. Αν λοιπόν ο πόλεμος έγινε το 1230, ο Τροϊκός πόλεμος το 1230 π.Χ. και η 7α αντιστοιχεί στην πόλη του Πριάμου, τότε αυτή θα πρέπει να έχει ημερομηνία 1230. Όμως η τελευταία πόλη του κτίσματος που βρέθηκε είναι 3.000 ετών. Κατά συνέπεια υπάρχουν άλλες 7 πόλεις κάτω από αυτήν η οποία θεωρήθηκε ότι είναι η πόλη του Πριάμου. Κατά συνέπεια υπάρχουν 1500 χρόνια ακάλυπτα. Ο Όμηρος δεν γνωρίζει ότι κάτω από το Ήλιον, εκεί που πολέμησαν οι Αχαιοί, υπήρχε άλλη πόλη. Απέναντίας μας πληροφορεί ότι όταν ο Δάρδανος ήρθε εκεί, οι κάτοικοι δεν έμεναν. Οι Δάρδανοι δεν έμεναν, δεν είχαν πόλη να μείνουν, παρέμεναν στις υπόρειες της Ήδης. Κατά συνέπεια δεν υπήρχε πόλη. Ο Όμηρος γνωρίζει ότι κάτω από το Ήλιον δεν υπάρχει πόλη. Και όμως εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν 7 ακόμη πόλεις. Λέγεται λοιπόν ότι το Χισταρλίκ είναι το νεότερο Ήλιον το οποίο έκτισαν οι Τρώες όταν πια το πραγματικό ήλιο που κατά τη γνώμη μου βρίσκεται στην Πέργαμο κατεφάσισαν και πήγαν και δημιούργησαν ένα νέο ήλιο προς τιμή της Ηλιάδος Αθηνάς. Αλλά θα τα πούμε ενδεχομένως, θα μας δοθεί ευκαιρία πιο κάτω. Να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ είναι η Πέργαμος. Τι κρύβει άραγε η Πέργαμος? Ποιοι αρχαιολόγοι σκάβουν εκεί? Γιατί δεν υπάρχουν Έλληνες? Τι περισσότερα γνωρίζουν οι Αμερικανοί? Μήπως η Πέργαμος, που Πέργαμος θα πει Ακρόπολης, είναι η πραγματική ομηρική Τρία?
Όπως λένε οι αρχαίοι συγγραφείς, ο Αριανός και ο Ηρόδοτος, εκεί πήγε ο Ξέρξης να θαυμάσει τον τόπο των Ομηρικών ηρώων. Εκεί πήγε και ο Μέγας Αλέξανδρος να αφιερώσει πολλά όπλα στους ήρωες της Ιλιάδος που θαύμαζε. Ο Ντέρφελντ έκανε πολυετείς αρχαιολογικές έρευνες στην Πέργαμο, που ήταν το κέντρο του βασιλείου των Αταλιδών κατά τη διάρκεια της ελληνιστικής περίοδου. Για να δούμε την επόμενη. Ο Ντέρφελντ ανέλαβε το 1900 επίσημα τη διεύθυνση των ανασκαφών, τις οποίες επέβλεπαν μέχρι τότε τα μουσεία του Βερολίνου. Εδώ βλέπουμε το φρούριο της Περγάμου στο βουνό, στη θέση βουνό, και συγκεκριμένα την ανασκαφή στη βόρεια αίθουσα. Ο Ντέρφελντ εργάστηκε έως το 1911 εδώ και προσδιορίσε μια δεύτερη φάση της έρευνας, η οποία μετά τον ενθουσιασμό για την ανακάλυψη του ιερού της Περγάμου συνδέεται με την ανασκαφή και την αρχαιοθέτηση μεγάλων τμήματων της αρχαίας πόλεως. Να δούμε την επόμενη. Αυτό είναι το υδραγωγείο της Περγάμου από τη βορειοδυτική πλευρά. Πάμε παρακάτω. Οι εργασίες δεν περιορίστηκαν μόνο στην Πέργαμο, αλλά συμπεριέλαβαν και αρχαία μνημεία της περιοχής, όπως τα λουτρά από την εποχή του Κέσσαρα που βλέπουμε εδώ. Πάμε παρακάτω. Εδώ αρχίζουν οι πρώτες αναπαλαιώσεις. Είναι ο ναός της Σύρας, στο ορεινό φρούριο της Περγάμου και η επανατοποθέτηση του αγάλματος του Ατάλου. Στο βάθος δεξιά διακρίνεται καθισμένος στις αρχαίες πέτρες του φρουρίου ο Ντέρφελντ. Η φωτογραφία είναι του 1930. Για να δούμε την επόμενη. Και ερχόμαστε τώρα στη Λευκάδα, στη μεγάλη αρχαιολογική ανακάλυψη του Ντέρφελντ, δηλαδή την αληθινή ομηρική Ιθάκη. Η Λευκάδα, εκτός από την περιοχή του Νηδρίου, εξερευνήθηκε απ' άκρου εις άκρον και βρέθηκαν όλες οι τοποθεσίες που περιγράφει ο Όμηρος στην Οδύσσεια. Εδώ βλέπουμε την πεδιάδα του Νηδρίου, όπου βρισκόταν το ανάκτορο του Οδυσσέως και το όρος Νίιον, που σήμερα είναι γνωστό με το όνομα Σκάρι. Ο Οδυσσέας αποκαλύπτει στον Κύκλοπα ότι εξ Ιθάκης υπονιείου ηλίλουθμεν. Ήρθαμε δηλαδή από την Ιθάκη που βρίσκεται κάτω από το όρος Νίιον. Δεν αρκεί όμως ένα όρος και μόνο για να χαρακτηριστεί ως το ομηρικό Νίιον, όπως γίνεται στην Ιθάκη και αποτελεί απλώς μια μεταομηρική αναβάθμιση που απευθύνεται στους Αδαείς και στους Αφελείς. Πρέπει εκεί να υπάρχει και το ρήθρον, δηλαδή το ποτάμι. Για να δούμε την επόμενη. Και αυτή είναι μια περιοχή του Νηδρίου. Εδώ ακριβώς, αυτή τη μικρή νησίδα που βλέπουμε, δεξιά από την ακτή που προβάλλει στη θάλασσα, λέγεται είναι ένα μικρό νησάκι που είναι ακριβώς στο σημείο που έβγαινε κάποτε η κήτη του ποταμού Δημοσάρη. Εκεί δημιούργησε μια εσοχή μέσα στην θάλασσα και δημιούργησε αυτό το λεγόμενο ρήθρον, γιατί ρήθρον δεν θα πει τίποτε άλλο παρά ποταμός, εκεί που ρέει το ποτάμι. Αυτό το νησάκι λέγεται Χελώνη και είναι ένα από τα πολλά που ο Όμηρος αναφέρει ότι βρίσκονται γύρω από την Ιθάκη, καθώς και το όρος Νίιον. Η φωτογραφία ελήφθη από τον Ντέρφελντ από το σημείο που ανεκάλυψε ένα μεγάλο και πανάρχαιο κτίσμα. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ είναι από ένα υψηλό κτήμα από τους Κάρους, δηλαδή το Νίιον, έχει τραβηχτεί αυτή η φωτογραφία, και δείχνει το σημείο όπου υπήρχε δεξιά το ανάκτορο του Οδυσσέα. Σύμφωνα με τα δεδομένα του έπους, ο Μέντης, ο βασιλιάς των Δαφίων, που στην πραγματικότητα ήταν η θεά Αθηνά με τη μορφή του, ομολογεί ότι άφησε το πλοίο του και τους συντρόφους του στο Ρήθρον, εκεί πιο έξω από το σημείο που εκβάλλει ο ποταμός. Είναι οι παλιές εκβολές του ποταμού που βρίσκονται μπροστά στο Χελώνη που ήταν προηγουμένως και δικαιολογούν την απόκρυψη του πλοίου του Μέντη από το πεδίο ορατότητας του ανακτόρου που είναι δεξιά. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ βλέπουμε μια πανοραμική φωτογραφία. Εδώ είναι η πεδιάδα του Νηδρίου από την Αγία Κυριακή. Σε αυτή την κλειστή θάλασσα διαδραματίζονται πολλά μυστηριώδη. Αυτή η κλειστή θάλασσα, ο πολυβενθής όρμος του Ομήρου, έπαιξε σημαντικό ρόλο στον Πελοποννησιακό πόλεμο. Εδώ έφτασε ο στόλος των Αθηναίων με στρατηγό και ναύαρχο το Δημοσθένη, όχι το Ρήτορα Δημοσθένη,
για να τιμωρήσει τους Κερκυραίους, όπως λέει ο Θουκυδίδης, επειδή ήταν σύμμαχοι με τους Λακεδαιμονίους. Τότε η κλειστή αυτή θάλασσα ονομαζόταν Ελόμενον, δηλαδή περικλειόμενον. Σήμερα λέγεται Δήμος Ελωμένου. Εδώ ο Ντέρφελ βρήκε σκάβοντας πλουσίον του βράχου της Αγίας Κυριακής πολλά αγαλματίδια με νύμφες και που χορεύουν και θεώρησε ότι εκεί υπήρχε αρχαίο ιερό. Για να δούμε την επόμενη. Εδώ είναι μια ιστορική φωτογραφία. Είναι μια άποψη του λιμένου του Βλυχού, όπου ο Ντέρφελ έκανε ανασκαφές κατά την περίοδο από το 1901 έως το 1913. Τις εργασίες χρηματοδότησε αρχικά ο Ολλανδός Μεκίνας, ο Δόκτωρ Γκίκοπ, ο οποίος διακρίνεται στο μέσον με το πλατήγυρο καπέλο. Επί της σειράς της περιοχής αυτής ο Ντέρφελ ανακάλυψε το αρχαιολογικό κτίσμα που θεωρεί ως το ανάκτορο του Οδυσσέα. Ενώ οι σύγχρονοι αρχαιολόγοι ισχυρίζονται ότι είναι προελληνικό. Αλλά τι ήταν οι αρχαίοι με τη γενικότερη σημασία του όρου? Προέλληνες δεν ήσαν? Είναι καλύτερο δηλαδή να θεωρείται ο Οδυσσέας μυθικό πρόσωπο παρά προέλληνας? Και γιατί αυτή η σύγχυση χρονολογιών? Τι εξυπηρετεί? Τι θέλουν οι σημερινοί αρχαιολόγοι? Να ανοίξουν ένα τύμβο και να βρουν μέσα καλά φυλαγμένη μία διφθέρα ή μία διαπτική ή μία δέλτο ή ένα πίνακα πτυκτών σαν εκείνα που έδωσε ο Πρίτος στον ήρωα Βελεροπόνη με τα λιγρά σήματα, τα γράμματα δηλαδή, που να λέει εδώ είναι η Θάκη και εγώ ο Οδυσσέας είμαι ο Όμηρος? Αυτά γίνονται μόνο στα μυθιστορήματα επιστημονικής φαντασίας. Ο Ντέρφελ πίστεψε απόλυτα στον Όμηρο και στο πληροφοριακό υλικό του Ομήρου και γι' αυτό έκανε τόσες ανακαλύψεις. Και όταν ήλθε στην Κέρκυρα και στη Λευκάδα, ο Κάιζερ Γουλιέλμος, ο Ντέρφελ, κρατώντας στα χέρια του την Οδύσσια, ανέβηκε στη θαλαμιγό του αυτοκράτορος και του εξηγούσε τις διάφορες περικοπές του Ομήρου, τις οποίες ετάφτισε με τις διάφορες περιοχές, καθοδηγώντας το πλήρωμα της θαλαμιγού. Οι σημερινοί αρχαιολόγοι είναι προσκολλημένοι στις λανθασμένες χρονολογήσεις και στην αναπόδραστη λογική των οστράκων, χωρίς να λαμβάνουν καθόλου υπόψη τους τον Όμηρο σαν πηγή πληροφοριών. Και αυτό είναι λάθος. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Αυτή είναι η νησίδα Μανδωρή και διακρίνεται το σπίτι όπου έμενε ο Βαλαωρίτης, το οποίο πέρασε στους κληρονόμους του. Τελευταίος ιδιοκτήτης της Μαδουρής, η οποία Μαδουρή ήταν ένα από τα πολλά νησιά που βρίσκονται στην πραγματική ομερική Θάκη, ήταν ο αποβιώσας προσφάτως διευθυντής του Δήματος. Η γυναίκα του. Ναι, Ελένη Καραπαναγιώτη. Ελένη Καραπαναγιώτη και ο Καραπαναγιώτης. Ο Ανάσης στην αρχή ήθελε να αγοράσει την Μαδουρή και ένα μέρος του Ιδρύου. Αλλά για αυτόν τον σκοπό ήθελε να δελεάσει τους κτήτορες αυτής της ιστορικής νήσου και τους έδωσε με την επιστολή μία επιταγή χωρίς ποσόν. Είπαν να συμπληρώσουν το ποσό που ήθελαν εκείνοι. Οι άνθρωποι αυτοί επέστρεψαν το ποσό, την επιταγή στον Ωνάση και είπαν ο κύριος Ωνάσης δεν έχει τόσα χρήματα για να αγοράσει τη Μαδουρή. Και έτσι τελείωσε αυτή η ιστορία. Και έτσι ο Ωνάσης πήγε και αγόρασε μετά το Σκοπιογιάννη με την επόμενη. Να το, όλο το νησί η Μαδουρή. Αυτό είναι το απομονωτήριο του εθνικού μας ποιητή, του Βαλαωρίτη, ο οποίος, του Βάρδου αυτού, ο οποίος πολλές φορές είχε κλειστεί στο δωμάτιό του για να γράψει τα σπουδαία αυτά ποιήματά του, σε σημείο που η υπηρέτρια που τον εξυπηρετούσε εκεί πέρα άρχισε να ανησυχεί, διότι ούτε έτρωγε ούτε άγγιζε το φαγητό του και μια μέρα, καθώς του πήγε το φαγητό, ο Βαλαωρίτης την κοίταζε στα μάτια. Και αυτή λέει, τι με θεωρείς κύριε ακίνητος, πού τρέχει ο λογισμός σου? Και τότε το έπιασε αυτό το πράγμα ο Βαλαωρίτης, λέει, έτσι πρέπει να αρχίσει το μεγάλο μου επικό Θεό. Τι με θεωρείς ακίνητος, πού τρέχει ο λογισμός σου? Τότε φωτίστηκε. Και αυτό λοιπόν δείχνει ότι τη γλώσσα τη διαμορφώνουν ο λαός και οι ποιητές. Και όχι κάποιοι νησταλέοι βουλευτές, οι οποίοι κάθονται μεταμεσονυχτίως στην Βουλή και ψηφίζουν υπέρ του μονοτοτικού καταλύοντας κανόνες γραμματικής και γλώσσας που ισχύουν εδώ και αιώνες. Να δούμε την επόμενη. Ο Ντέρφελ στη Λευκάδα εφάρμοσε κάποιες καινούριες τεχνικές ανασκαφών.
που ο ίδιος είχε αναπτύξει, όπως τις δοκιμαστικές τομές. Έκανε μια δοκιμαστική τομή και ό,τι έβγαινε κατά την εξκαφή το αξιολογούσε και προχωρούσε και δεν προχωρούσε. Εδώ βλέπουμε μια τέτοια ανασκαφική τομή στην Παλαιοκατούνα Λευκάδος για τον εντοπισμό υδρευτικού δικτύου της Αχαϊκής εποχής αλλά και τύμβων. Έτσι γίνεται σήμερα αυτή την τακτική ακολουθεί αρχαιολογική υπηρεσία της Ελλάδας. Μάλιστα. Τις τομές. Γιατί δεν μπορεί να σου κάνει παντού. Του Ντέρφελ. Ήταν μεγάλη καινοτομία. Για να δούμε την επόμενη. Εδώ. Η αρχαιολογική σκαπάνη του Ντέρφελ έφτασε σιγά σιγά και συστηματικά στο μεγάλο ζητούμενο, που ήταν η τύμβη στην περιοχή στενού Ιδρύου Λευκάδος. Εδώ βλέπουμε μια δοκιμαστική τομή τύμβου, τάφου. Το επόμενο να δούμε. Και ειδού το αποτέλεσμα. Θαυμαστό αποτέλεσμα. Ο Ντέρφελ απεκάλυψε στην περιοχή αυτή 33 θολωτούς κυκλικούς τύμβους της εποχής του Χαλκού. Είπε ο σοφός αυτός επιστήμον ότι είναι τύμβοι βασιλικοί, δηλαδή τύμβοι που ανήκαν στην οικογένεια του Λαέρτη και του Οδυσσέα. Επειδή οι μέθοδοι και τα μέσα χρονολογήσεως δεν είχαν αναπτυχθεί εκείνη την εποχή, ο Ντέρφελ συνεπέρανε ότι ήταν της Δευτέρας Χιλιετίας π.Χ. Όμως, στο συνέδριο που έγινε προσφάτως το καλοκαίρι στη Λευκάδα, αποδείχθηκε από τη Δόκτωρ Κ. Μακίλιαν ότι αυτή η τύμβη ήταν της Τρίτης Χιλιετίας π.Χ. Είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως, ότι ο Τροϊκός πόλεμος δεν πρέπει να έγινε το 1230 π.Χ. αλλά να έγινε το 3000 π.Χ. αφού τότε χρονολογήθηκαν αυτοί και αφού υπάρχει μαρτυρία στον Όμηρο ότι οι Δάρδες δεν είχαν πόλη και ότι δεν είχαν πόλη και μέναν στις πόρειες της Ήδης. Κατά συνέπεια, όταν οι αρχαίοι κατεκρίνησαν το Ήλιον, το οποίο είχε 3 ιερά και ποτέ της Αθηνάς, 3 ιερά είχε, χτίσαν στο Χισταλίκ το νεότερο Ήλιον και οι 7α χαρακτηρίστηκε ως η πόλη του Πριάμου χωρίς να είναι στην πραγματικότητα. Βέβαια έχει την πολιτισμική της αξία αυτή η ανακάλυψη. Νεότερες όμως έρευνες μπορεί να αποδείξουν ότι η πραγματική ομερική 3 βρίσκεται στην Πέργαμο. Για να δούμε την επόμενη φωτογραφία. Εδώ είναι μια αποκλειστική φωτογραφία που τράβηξε τον Ντέρφελ μέσα στο εργαστήριό του. Είχε δημιουργήσει έναν οικίσκο. Αυτό τον οικίσκο του τον έφτιαξε ο αυτοκράτορας Γουλιέλμος, ο Κάιζερ, ο οποίος ήθελε να τον προστατεύσει από τα κουνούπια και από την ελονοσία που υπήρχε στην περιοχή εκεί το καλοκαίρι στη Λευκάδα. Λοιπόν, αυτός ο οικίσκος είχε τα προσωπικά αντικείμενα του Ντέρφελ και πολλές σημειώσεις του και πολλά αρχαία ευρήματα. Παραδόξως, αυτός ο οικίσκος κάηκε από πυρκαγιά, χωρίς να ξέρουμε τα αίτια. Πολλά κατεστράφησαν, άλλα λέγεται ότι μετεφέρθησαν στην αρχαιολογική συλλογή της Λευκάδος. Σημασία έχει ότι ο κόσμος δεν ξέρει ακριβώς τι υπήρχε εκεί και τι έχει σωθεί. Για να δούμε το επόμενο. Ένα άλλο σημείο της Λευκάδας που ανεκάλυψε τον Ντέρφελ είναι το εικονιζόμενο μοναστήρι του Αγίου Ιωάννη στο Ροδάκι, στην περιοχή Ροδάκι, που ήταν χτισμένο πάνω σε αρχαία θεμέλιο ναού. Να φανταστείτε ότι η Αγία Τράπεζα ήταν στερεωμένη επάνω σε κιονόκρανο. Εκεί βρέθηκε και ένα αρχαίο ινί. Και μέχρι πριν από μερικές δεκάδες χρόνια, όταν λειτουργείται αυτή η εκκλησία, οι παπάδες που λειτουργούσαν εκεί έβαζαν τις γυναίκες να πατούν επάνω στο ινί και πιστεύαν ότι σύμφωνα με τις αρχαίες παραδόσεις η γυναίκα αυτή όταν έμενε έγκυος θα γεννούσε αρσενικό. Και θεωρείται ότι αυτός ο ναός θα πρέπει εξ αυτού του εθήμου που διαιωνίστηκε μέχρι τους χριστιανικούς χρόνους ότι ήταν ναός της Δήμητρας. Για να δούμε το επόμενο. Στο λιμάνι του Βλυχού βρέθηκαν τα θεμέλια του τετραγώνου αυτού αρχαίου παναρχαίου πύργου που βλέπουμε σε αυτή τη φωτογραφία. Ο Όμηρος αναφέρει πολλές φορές στην Οδύσσεια ότι όταν πήγαινε απεσύρετο τηλέμαχος για να κοιμηθεί, απεσύρετο σε ένα χώρο που λεγόταν περισκέπτο ενή χώρο, δηλαδή σε καλά προφυλαγμένο χώρο. Μήπως ήταν ένας τέτοιος πύργος. Για να δούμε την επόμενη. Ένας τέτοιος πύργος που είχε σωθεί εκείνη την εποχή, δεν ξέρω αν εξακολουθεί να υπάρχει σήμερα ή τον έχουν κατακρινήσει τα τρακτέρ. Και να δούμε και μια ακόμη φωτογραφία. Εδώ. Να τελειώσουμε με αυτή τη φωτογραφία.
Εδώ δείχνει τη μελάνιδρον που νομίζει ότι ήταν ο Ντέρφ. Η μελάνιδρος τυκτή καλύρος κρίνη είναι το σημείο που αν είναι ένα μνημείο που αν ανακαλυφθεί θα λύσει οριστικά το πρόβλημα της Ιράκης. Βλέπουμε εδώ τις γυναίκες οι οποίες φέρουν, σύγχρονες βέβαια εκείνης της εποχής λευκαρίτσες, οι οποίες έφεραν το νερό επάνω στο κεφάλι τους. Μα και εκείνη την εποχή του Ομήρου, άμα διαβάσουμε την ημέρα της μυστηροφωνίας πώς γίνεται, οι θεραπενίδες με αυτόν τον τρόπο πήγαιναν στη μελάνιδρο και βάλαγαν το νερό επάνω στο φοβερό. Αυτά. Μάλιστα. Φοβερή ήταν όλη αυτή η περιγραφή. Αυτά. Τελειώσαμε με αυτές τις φωτογραφίες. Πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δούκα, ευχαριστούμε και εσάς που είστε μαζί μας. Σε ευχαριστούμε.